Σήμερα στη συνέλευση του ΤΕΗ που είχαμε μαζί με την πρωτοβουλία της διοίκησης, οι καθηγητές αλλά και οι φοιτητές μαζί, για να ακουστούν απόψεις, έτσι ώστε να έχουμε μια καλύτερη εικόνα και το τι ζητάνε και οι φοιτητές, πώς σκέφτονται οι φοιτητές, αν και τα πράγματα είναι ξεκάθαρα δηλαδή. Είναι ξεκάθαρα. Αν δούμε αυτό το κριτήριο, ένας συνάδελφος, ο κύριος Κύρτας, με ένα πολύ εύστοχο κείμενο, αποδεικνύει πολύ εύκολα ότι αυτό, τουλάχιστον στην περίπτωση του ΤΕΗ Σερών, στη Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών, για το τμήμα δομικών έργων και γεωπληροφορικής και τοπογραφίας, που είμαι και εγώ που ανήκω σε αυτό το τμήμα, δεν υφίσταται. Δηλαδή, θα μπορούσε να γίνει κάτι άλλο, με λιγότερες δαπάνες για το κράτος και να δημιουργήσει πάρα πολύ μικρότερη αναταραχή στους φοιτητές. Έχουμε υπολογίσει πως στη Σχολή Τεχνολογικών Εφαρμογών, πρόχειρες, αρχικές εκτιμήσεις, γιατί θα ήθελα να σας διαβάσω λίγο και την απόφαση που πήρε το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου του Εκπαιδευτικού Προσωπικού στη συνέχεια, για να δείτε ποια είναι και η επίσημη θέση μας και πώς θέλουμε να προχωρήσουμε και να παλέψουμε για το δίκαιο των αιτημάτων μας, εκτιμούμε. Υπολογίσαμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα σύνολο της τάξης των 5.000 φοιτητών που θα αναγκαστούν να μετακινηθούν είτε από Σέρρες προς Θεσσαλονίκη, γιατί υπάρχει και αυτό και δεν είναι μικρό, ας μην το παραβλέπουμε, είναι γύρω στις 2.500. 3.500 είναι οι φοιτητές, οι οποίοι, και αν βάλουμε μέσα και το ΕΣΔΑ που θα πάει σε άλλες πόλεις, είναι 4.000 φοιτητές που αναγκάζονται, με βάση τα στοιχεία που έχουμε από το Ίδρυμα, να αλλάξουν έδρα, και θα έρθουν άλλες 4.500, μπορεί και 5.000, αλλά μπορεί και λιγότεροι, γιατί ξέρετε, το πόσοι θα έρθουν από τη Θεσσαλονίκη έχει κάποιες ιδιαιτερότητες. Γιατί η πόλη της Θεσσαλονίκης, αυτή η μεγάλη πόλη, του πάνω από 1 εκατομμυρίου κατοίκων, η επιλογή των σπουδαστών για τα συγκεκριμένα τμήματα, στη συγκεκριμένη γεωγραφικά θέση, έχει γίνει όχι μόνο με τα κριτήρια της σχολής, αλλά πολλές φορές, ειδικά στην περίοδο αυτή που διανύουμε, οι οικογένειες λένε ότι δεν έχω τη δυνατότητα να σε σπουδάσω σε κάποια άλλη πόλη, γι' αυτό κανόνισε, γράψε καλά, γράψε όπως θέλεις, ό,τι καλύψεις στην πόλη που μένουμε, που ζούμε. Γι' αυτό που λέτε και μου δίνετε την καλύτερη πάσα, έχουμε κοντά μας έναν πατέρα, ο οποίος σπουδάζει το παιδί του σε μια σχολή και κριτήριο της σχολής αυτής, μεταξύ άλλων, ήταν και το οικονομικό. Ο κύριος Μανώλης θέλησε να κρατήσει την ανωνυμία του όσο αφορά το επώνυμο. Είναι γονέας φοιτητής της ΣΕΡΕΣ. Καλησπέρα σας, κύριε Μανώλη. Καλησπέρα σας, κύριε Πέτρουση. Δεν ξέρω αν κάνω λάθος όσον αφορά το κριτήριο. Είναι γεγονός ότι ένα από τα κριτήρια επιλογής της σχολής ήταν και το οικονομικό. Πολύ σωστά μιλάτε. Δεν ρωτήθηκε κανένα, δεν ρώτησαν κανένα πατέρα, δεν ρώτησαν κανένα παιδί. Γιατί όλα αυτά τα παιδιά πήγαν στο αντικείμενο το καθένα που ήθελε, που μάτωσε, που διάβασε, που έδωσε σχέδιο γραμμικό. Γιατί η κόρη μου είναι στην εσωτερική αρχιτεκτονική και διακόσμησης. Έχουν δώσει τα σχέδιά τους εκεί και χωρίς να ερωτηθούν, τους στέλνουν, ας πω, όπου να είναι. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο καθηγητή εκεί, γιατί με έχει καλύψει σε πολλά πράγματα. Και ένα μεγάλο ερώτημα που έχω σαν γονιός. Με ποιο δικαίωμα βγάλαν αυτό το παστέλι αυτή τη στιγμή μέσα στην εξεταστική? Για να κάνουν τα παιδιά να κλείνουν μέρα νύχτα ή να έχουν το μυαλό τους να δώσουν κάποιο μάθημα εκεί που χρωστάνε? Έλεος δηλαδή, έχουν ισοπεδώσει τα πάντα, έχουν ισοπεδώσει όλο τον κόσμο, τώρα τα βάλουν και με τα παιδιά. Δεν θέλουμε τέτοια σωτηρία από αυτούς τους ανθρώπους. Να ρίξουν λίγο νερό στο κρασί τους, να αφήσουν τα παιδιά να πάρουν το πτυχίο τους και από εκεί και πέρα ό,τι θέλουν να σκάνουν. Ας τα κλείσουν όλα, να ρημάξουν. Δεν κοιτάνε να δουν αυτά που νοικιάζουν σαν κράτος. Από τους ιδιώτες που πληρώνουν υπέροντα νίκια και τέτοια και τώρα θέλουν από εδώ να πιεστούν από τα παιδιά. Έλεος δηλαδή. Εσείς θα κινηθείτε με κάποιο τρόπο ώστε να μπορέσετε εσείς προσωπικά, αλλά και άνθρωποι που έχουν το ίδιο πρόβλημα με εσάς, να κρατήσουν τα παιδιά τους στην πόλη τους, στη σχολή που σπουδάζουν? Ό,τι μπορούμε θα κάνουμε. Μέχρι θα πάω να ρωτήσω και κάποιο νομικό να δω τι θα μου πει. Θα κοιτάξω, δεν ξέρω, έχουμε επευδίσει σαν γονείς να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Και εγώ ήμουν ένας από αυτούς τους γονιούς που είχα πει το παιδί μου ότι κοίταξε, αν μπορείς να περάσεις εδώ κάποια σχολή που σου αρέσει, να σου κάνει. Με ποιο δικαίωμα τώρα εμένα, με το έτσι θέλω μου στέλνουν το παιδί είτε στο Κιλκής είτε που είπαν στην Καρδίτσα, είτε ξέρω εγώ. Να συμφωνήσω και αυτό. Να καθίσω, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, να το στείλω και εκεί. Να το στείλω όμως εκεί που πρέπει. Εκεί που διάβασε και εκεί που θέλει να πάρει το πτυχίο του. Δεν μπορεί τώρα ο κάθε υπουργός και ο κάθε ένας να πει να το στείλει από εκεί που ήταν από κάποιο αντικείμενο να πάει τώρα στα ρούχων και όχι στο ξύλο και όχι.
Τι να πω δηλαδή, δεν ξέρω. Λέτε ότι δεν αποκλείεται το ενδεχόμενο να κινηθείτε ακόμη και νομικά. Με κάποιον υπεύθυνο έχετε μιλήσει? Θα προσπαθήσω να ενημερωθώ σαν γονιός φυσικά. Τα παιδιά το τι θα κάνουν με τους συλλόγους και με αυτά θα δουν μόνο τους, αλλά εγώ σαν γονιός θα ρωτήσω να δω τι μπορώ να κάνω. Με κάποιον βουλευτή ή κάποιον αρμόδιο, όποιον εσείς θεωρείτε αρμόδιο, έχετε συζητήσει? Έχω συζητήσει με 2-3, αυτά που μιλάτε εσείς εκεί, αυτά που λέω και εγώ, αυτά λένε. Θα δουν και αυτοί από τη μεριά τους τι μπορούν να κάνουν. Δηλαδή, οι βουλευτές μου λέτε, συγγνώμη, οι βουλευτές μου λέτε ότι συμφωνούν με αυτά που εσείς λέτε και εμείς συζητάμε αυτή τη στιγμή. Αυτό ακριβώς. Συμφωνούν, μάλιστα. Συμφωνούν, ναι. Και υπάρχει, δεν θέλω να πω ονόματα, υπάρχει και βουλευτής που μου είπε ότι εγώ δεν ήξερα καν τίποτα, αν θέλεις να το πιστεύεις. Βουλευτής των Σερών. Φυσικά. Και κόμματος. Αφού δεν θέλετε να πείτε όνομα, δεν θα πούμε, αλλά είναι κυβερνητικός βουλευτής ή της αντιπολίτευσης? Κυβερνητικός, μάλιστα. Ναι. Δεν θα σας πιέσω να μας πείτε το όνομα, θα το σεβαστώ. Κύριε Μανώλη, αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Όχι, να είστε καλά και συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Και θέλω να πω και τους καθηγητές και τα παιδιά, όλοι μαζί να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για αυτό το μεγάλο έγκλημα που πάνε να κάνουν οι κύριοι. Σας εύχομαι καλή Δεν έχουν αφήσει τίποτα. Τα έχουν ισοπεδώσει όλα με μια καραμέλα της Τρόικας. Και να μην πω τίποτα παραπάνω, καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Ένας αγανακτισμένος γονέας, γονιός, ο οποίος δεν ξέρει τι να κάνει, βρίσκεται σε απόγνωση. Μάτωσε για να περάσει το παιδί του κάπου, με φροντιστήρια και με ό,τι άλλο χρειάστηκε. Και τώρα του λένε ότι θα πρέπει να ματώσει ακόμη περισσότερο, να μην έχεις να φας, για να μπορέσει να πάρει το πτυχίο του. Και ασχέτως αν αύριο θα είναι μεταξύ του 1,5 εκατομμύριο ανθρώπων που δεν έχουν δουλειά. Και όλα αυτά σε μια κατάσταση η οποία καθόλου ευχάριστη δεν είναι από το γενικότερο κλίμα που βιώνουμε καθημερινά. Που και αυτό ήταν μία από τις παραμέτρους που είχαμε θέσει και ως Ομοσπονδία του Συλλόγου του Εκπαιδευτικού Προσωπικού, ότι αν είναι να γίνει κάτι, να φύγουμε από την κρίση για να μπορέσουν κάποιοι να αντέξουν ίσως πιο εύκολα. Γιατί τώρα αυτό είναι το αποκορύφωμα. Ναι. Δηλαδή, μαζί με όλες τις άλλες δυσκολίες, με χαράτσια που έρχονται από εδώ, από εκεί, που προσπαθούμε να σταθούμε, σε κάποιους γονείς δημιουργείται και το πρόσθετο αυτό πρόβλημα, το οποίο δεν είναι και μικρό. Αλλά δεν είναι μόνο οι γονείς, και τα παιδιά. Και τα παιδιά. Θα ήθελα σε αυτό να σας διαβάσω τι αποφασίσαμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο του Ενιαίου Συλλόγου Εκπαιδευτικού Προσωπικού του ΤΕΙ Σερών. Παρακαλώ. Το σχέδιο Αθηνά εξυμφάνθηκε κρυπτό με στόχο τη διάλυση της ανώτατης εκπαίδευσης, παρά τη θεωρούμενη αναδιάρθρωσή της. Προηγήθηκαν οι δραματικές περικοπές, και αυτό το νιώσαμε στα προηγούμενα και μάλιστα αντιδράσαμε. Όλοι ό,τι δεχτήκαμε, το δεχτήκαμε σε περίοδο εξεταστικής, για να συμπληρώσω το γονέα που είπε πριν. Δηλαδή, ό,τι είναι οι αποφάσεις να πάρουμε σε περίοδο εξεταστικής, όπου πολύ δύσκολα μπορούμε να αντιδράσουμε, γιατί υπάρχει ένα πολύ σημαντικό κόστος και βάρος, κυρίως για τους φοιτητές μας. Έτσι λοιπόν, προηγήθηκαν δραματικές περικοπές στους προϋπολογισμούς των Ιδρυμάτων. Το κούρεμα των αποθεματικών τους. Μεγάλη υπόθεση και για το δικό μας το Ίδρυμα. Τεράστια. Η απόλυση του μεγαλύτερου μέρους του έκτακτου εκπαιδευτικού προσωπικού. Το νιώσαμε πολύ βαθιά στο δικό μας το Ίδρυμα. Μειώθηκαν πάρα πολύ. Και στο επόμενο χρόνο θα υπάρχουν θέσεις για ελάχιστους, δηλαδή για 6. Ένα νούμερο δηλαδή φοβερά μικρό. Θα μπορείτε να κάνετε φοβερά μάθημα. Θα νιώθετε ότι είστε σε συναυλία όταν θα κάνετε μάθημα. Με τόσους φοιτητές που θα είναι στις αίθουσες. Αυτό είναι το θετικό. Ναι. Σας κάνουν να νιώθετε. Σταρ. Ναι, σταρ, ακριβώς. Καλά, εντάξει. Δεν θα το θέλαμε έτσι όμως. Ωραία. Λοιπόν, το πάγωμα των διορισμών εκλεγμένων μελών διδακτικού προσωπικού που είχε γίνει στο παρελθόν πάγωσε. Η απαγόρευση προκήρυξης νέων θέσεων δεν το συζητάμε. Ούτε καν το 5/1. Ούτε καν το 5/1, 10/1 πόσο έχει γίνει. Λοιπόν, το Υπουργείο Παιδείας, αντίθετα με τις διαβεβαιώσεις που έδινε στα εκλεγμένα συνδικαλιστικά και θεσμικά όργανα της ακαδημαϊκής κοινότητας, δεν έθεσε ποτέ προς διαβούλευση το σύνολο των ακαδημαϊκών κριτηρίων με τα οποία θα μπορούσε να γίνει μια μελέτη αναδιάθρωσης ανώτατης εκπαίδευσης, την οποία και εμείς πιστεύουμε ότι χρειαζόμαστε, προς όφελος όμως των σπουδών, της επιστήμης, της κοινωνίας και της οικονομίας. Δεν το παραβλέπουμε. Άκουσα τον Υπουργό να λέει κάποια στιγμή ότι έγινε διαβούλευση και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Δεν έγινε διαβούλευση. Πρέπει να πούμε τα πράγματα πώς έχουν γίνει για να τα ξέρει και ο κόσμος, γιατί πολλές φορές παρακολουθούμε τον Υπουργό, παρακολουθούμε δηλώσεις, διαβάζουμε είτε σε διαδικτυακές σελίδες είτε κάποιες ανακοινώσεις και τοποθετήσεις, αλλά να ξέρουμε και τι έχει γίνει. Αυτό λοιπόν που έχει γίνει είναι ότι ο Υπουργός μας προέδρεψε για ένα διάλογο όπου μας ζήτησε να του δώσουμε τη δικιά μας άποψη όσον αφορά τι αλλαγές μπορεί να γίνουν εσωτερικά για το κάθε ίδρυμα.
Δηλαδή μεταξύ των τιμάτων που υπάρχουν στο κάθε ίδρυμα. Και βλέπουμε ότι μετά από αυτό τον διάλογο, δηλαδή στην ουσία από μία επιστολή που του στείλαμε με βάση αυτά που αποφάσισε το Συμβούλιο του ΤΕΗ, λαμβάνοντας υπόψη τη γνώμη όλων των περισσότερων καθηγητών και όποιοι φοιτητές είχαν εκφράσει κάποια άποψη, βλέπουμε ξαφνικά να μην συμβαίνει αυτό. Βλέπουμε δηλαδή τμήματα που ανήκουν σε άλλες περιφέρειες, σε άλλα ΤΕΗ, να αλλάζουν θέση, να συγχωνεύονται, να αφομοιώνονται, κάτι που δεν μας το έχει πει εξ αρχής. Θέλω μία πρόταση σας που να έχει μία τέτοια διάσταση. Παραπλανηθήκαμε. Άλλα μας είπαν. Άρα λοιπόν ακόμα και ο διάλογος αυτός δεν έγινε και στη σωστή βάση. Πολύ περισσότερο αυτός ο διάλογος δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι ήταν διαβούλευση. Διαβούλευση σημαίνει να, ξέρετε, αυτά είναι τα κριτήρια, αυτά είναι τα στοιχεία. Θα το διαβάσω και παρακάτω στην ανακοίνωση. Όλων των τμήματων. Με αυτά τα κριτήρια θέλουμε να κάνουμε τις συγκεκριμένες αλλαγές και έτσι κάντε μου προτάσεις. Για να το συζητήσουμε, να τις εξετάσω. Για να αλλάξουν τα κριτήρια, όχι τα αποτελέσματα των κριτήριων. Καταρχήν, όχι να αλλάξουν. Να οριστούν τα κριτήρια, ακριβώς. Γιατί ξέρει κανείς αυτή τη στιγμή ποια ήταν τα κριτήρια. Ποια ήταν τα κριτήρια. Γιατί ό,τι μας είπανε, είτε με ανακοινώσεις είτε με δηλώσεις, καταρρίπτονται αμέσως με ένα πρώτο κοίταγμα, όχι με βαθιά σκέψη, με ένα πρώτο κοίταγμα στους πίνακες των αλλαγών. Συνεχίζω λοιπόν στην ανακοίνωσή μας. Αντί αυτού λοιπόν, προχώρησε στην κατευθείαν ανακοίνωση προτινόμενων συγχωνεύσεων και καταργήσεων τμήματων και ιδρυμάτων, αναφερόμενο σε γενικόλογες διαπιστώσεις περί γεωγραφικής διασποράς των ιδρυμάτων, αναντιστοιχείας προγραμμάτων σπουδών και διδακτικού προσωπικού, έλλειψη υποδομών και ανακολουθίας γνωστικών αντικειμένων με εθνικούς στόχους σε περιφερειακό επίπεδο. Οι καταργήσεις και συγχωνεύσεις αυτές όχι μόνο δεν βασίζονται σε σοβαρά ποιοτικά και μετρήσιμα ακαδημαϊκά κριτήρια, αλλά αποδεικνύεται ότι δεν σέβονται ούτε καν τα ασαφή κριτήρια και διαπιστώσεις που αναφέρονται στο εισαγωγικό μέρος του σχεδίου Αθηνά. Αυτό που ξεκίνησα να διαβάζω, που έχει τη λογική του σχεδίου. Έτσι λοιπόν, λαμβάνοντας αυτά υπόψη, προτείνουμε ως εκπαιδευτικό προσωπικό του ΤΕΗ Σερών. Πρώτον, να δοθούν από το Υπουργείο τα στοιχεία όλων των τμήματων, με βάση τα οποία κατέληξε στο προτινόμενο σχέδιο. Επίσης, να δώσει και τον αριθμό των φοιτητών σπουδαστών που έκαναν την εγγραφή τους και είναι ενεργοί στα τμήματα τα τελευταία 5 χρόνια, όχι μόνο τον τελευταίο χρόνο, και θα σας εξηγήσω γιατί, θα το ξέρετε κι εσείς, για να έχουμε μια σαφή εικόνα της υπάρχουσης κατάστασης. Υπάρχουν τμήματα που όταν είχε ισχύσει το όριο της βάσης του 10, είχαν εισακτέους, ενώ έπρεπε να έχουν 100, 200, κάπου εκεί είχαν 5, 7, 8, και όχι μόνο για ένα χρόνο, για 2 χρόνια, για 3 χρόνια. Αλλά αυτό δεν ελήφθη υπόψη από το Υπουργείο, ελήφθη μόνο πρεσινός χρόνος. Γιατί? Αυτό μόνο ένας χρόνος θα σου δώσει συμπέρασμα το οποίο θα είναι αξιόπιστο? Κατά την άποψη μας δεν νομίζουμε. Απλώς εξυπηρετούσε άλλα συμπεράσματα, άλλες ωφέλειες. 2. Δεύτερο λοιπόν που ζητάμε, να επανεξετάσει τις περιπτώσεις αφομοιώσεων και συγχωνεύσεων τμήματων με διαφορετικό αντικείμενο, ιδίως στις περιπτώσεις μοναδικότητας του αντικειμένου. Όπως είναι το τμήμα που υπηρετώ, το τμήμα γεωπληροφορικής και τοπογραφίας. Το τμήμα το γεωπληροφορικής δεν υπάρχει πουθενά στην Ελλάδα. Το τοπογραφίας υπάρχει ακόμα σε ένα άλλο ΤΕΗ, σαν τμήμα στην Αθήνα. Το οποίο και αυτό το εξαφανίζει, το αφομοιώνει. Και μιλάμε για έναν κλάδο που είναι αυτή τη στιγμή από τους πλέον σημαντικούς κλάδους επιστημονικούς. Αυτό το λέω με τα πλήρου. Τώρα μου πετάτε εσείς την μπάλα για να πω για το τμήμα μου μερικά πράγματα. Γιατί το οποίο θα ήθελα να πω. Θα ήθελα να πω και αυτό. Να κλείσω με αυτό και θα έρθουμε και στο συγκεκριμένο. Τρίτον, να ακυρώσει μετακινήσεις τμήματων που έχουν σημαντικό εργαστηριακό εξοπλισμό και θα απαιτηθούν σημαντικές δαπάνες για τη μεταγκατάστασή τους ή θα αναγκαστούν να δρανοποιηθούν πλήρως οι εξοπλισμοί αυτοί, όπως είναι το τμήμα γεωπληροφορικής και τοπογραφίας, αλλά και το τμήμα δομικών έργων του Ιδρύματός μας. Σήμερα, καθηγητής μας είπε ότι εγώ παλεύω 15 χρόνια να το στήσω το εργαστήριο. Δεν μετακινείται. Τι να πάρω, τα μπετά και να τα σηκώσω να τα πάω, πού να τα πάω? Δεν γίνεται. Δηλαδή, και υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι, υπάρχουν τμήματα, εργαστήρια, τα οποία για να φτιαχτούν απαιτήθηκε πέρα από το οικονομικό της υπόθεσης, που είναι αρκετά σημαντικό, ειδικά στην εποχή που είμαστε τώρα και στην περίπτωσή μας, αλλά και πολύς χρόνος. Μας λένε ξανά από την αρχή. Δεν είναι και τόσο σωστό.